feel devotion. Αποθέωση για τον Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς, τον κορυφαίο προπονητή όλων των εποχών του ευρωπαϊκού μπάσκετ, με 7 κατακτήσεις της Ευρωλίγκα, με 4 διαφορετικές ομάδες. Με την Παρτιζάν, με την Μπανταλώνα, με τη Ρεάλ Μαδρίτης και 4 με τον Παναθηναϊκό. MVP του Final Four. Αναδείχθηκε ο Βασίλης Πανούλης. Μια μεγάλη δικαίωση για τον Έλληνα γκάρντ, ο οποίος άφησε το αμερικάνικο όνειρο, άφησε το συμβόλαιο του με τους Houston Rockets και στη συνέχεια με τους Spurs για να επιστρέψει στον Παναθηναϊκό, και στη δεύτερη του χρονιά μετά την επιστροφή του δικαιώθηκε με τον πλέον πανηγυρικό τρόπο, καθώς αναδείχθηκε πολυτιμότερος του Final Four και κατέκτησε ένα τρόπο που του έλειπε, καθώς ήταν και αυτός μέλος της μεγάλης ομάδας του 2005 στο Βελιγράδι της εθνικής μας ομάδας. Τώρα στέφεται και πρωταθλητής Ευρώπης. Είναι ο τρίτος Έλληνας τα τελευταία 4 χρόνια που παίρνει τον τρόπαιο. Μετά το Θοδωρή Παπαλουκά το 2006 ως παίκτης της ΤΣΣΚΑ τότε ο Θοδωρής. Το 2007 ο Δημήτρης Διαμαντίδης και το 2008 πέρσι ήταν ο Τρέγιαν Λάγκτον, ο Αμερικανός της ΤΣΣΚΑ. Είμαστε έτοιμοι για τη μεγάλη απονομή, για τον πρωταθλητή Ευρώπης για το 2009. Για 5η φορά στην ολόλαμπρη ιστορία του, ο Παναθηναϊκός θα σηκώσει την κορυφαία κούπα του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Μια τεράστια στιγμή, η 6η κούπα της Ευρωλίγκα για το ελληνικό μπάσκετ, καθώς ακόμα μία μας έχει φέρει ο Ολυμπιακός το 1997. Και βεβαίως μια πολύ μεγάλη στιγμή να δούμε αν θα σηκώσει την κούπα ο φύση και θέση αρχηγός του ο Φραγκίσκος Αλβέρτης, ή αν θα γίνει αλλαγή σκύπτρων που θα γίνει. Θα είναι ο Δημήτρης Διαμαντίδης, αυτός που όπως και το Μάρτιο στον κλειστό του ελληνικού μετά τον τελικό του κυπέλλου Ελλάδας θα σηκώσει την κούπα. Απολαύστε τον. Καλή κοντά του τον Φραγκίσκο Αλβέρτη, τον αναγκάζει και πάει μαζί του ο Αλβέρτης. Μαζί λοιπόν οι δύο πολύ μεγάλοι αρχηγοί του Παναθηναϊκού ασπάζονται ένα στον άλλο, και ναι, ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης για το 2009. Έχει κάνει για αυτή την ομάδα ο αντιπρόεδρος της ΚΑΕ Παναθηναϊκός, ο Παύλος Γιαννακόπουλος, και βλέπετε εδώ τον Μάικ Μπατίστ πως λούζει με σαμπάνια τους συμπαίκτες του. Ο Παναθηναϊκός είναι αναμφίβολα η κορυφαία ομάδα της τελευταίας 20ετίας στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Βλέπουμε εδώ και τον Σαρούνας Γιασκεβίτσης, ο οποίος φτέφτηκε για 4η φορά στην πολύ μεγάλη καριέρα του πρωταθλητής Ευρώπης. Τα έχει καταφέρει 2 φορές με την Μακάμπι, άλλη μία με την Μπαρτσελώνα. Γίνεται ο πρώτος παίκτης στην ιστορία του ευρωπαϊκού μπάσκετ που κατακτάει την Ευρωλίγκα με 3 διαφορετικές ομάδες. Από την άλλη για τον Ομπράντοβιτς τα έχουμε πει όλα, τα έχουμε εξαντλήσει. Ο άνθρωπος έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ, είναι ο άρχοντας των δαχτυλιδιών. Έχει κατακτήσει 7 φορές την Ευρωλίγκα και αναρρίχθη τα τρόπαια στην καριέρα του. Εδώ ο Μάικ Μπατίστη, δεύτερη φορά πρωταθλητής Ευρώπης με τον Παναθηναϊκό, στην 6η του σεζόν με την πράσινη φανέλα. Και εδώ ο πολυτιμότερος παίκτης του τουρνουά, ο Βασίλης Πανούλης, είχε 13 πόντους, τους 10 από αυτούς τους σημείωσε στο πρώτο μέρος. Για να δούμε, μας ακούει καθόλου Χριστίνα Βραχάλη? Δεν μας ακούει, γίνεται πανδαιμόνιο μέσα στο παρκέ, είναι λογικό. Εδώ είναι οι αναμνηστικές φωτογραφίες των πρωταθλητών Ευρώπης. Να δώσω λίγο το λόγο στον Φώτη Κατσικάνη να μας δώσει την τεχνική του άποψη για αυτό το τελικό, το πραγματικό τελικό. Εντάξει, νομίζω ότι τη στιγμή αυτή δεν είναι τόσο σημαντικό το τεχνικό κομμάτι. Ήταν ένα συναρπαστικό παιχνίδι με 2 ημίχρονα, μπορούμε να πούμε, για την κάθε ομάδα. Ένα εκπληκτικό πρώτο ημίχρονο για τον Παναθηναϊκό, με απόλυτη κυριαρχία στην άμυνα και ένα πολύ μυαλωμένο παιχνίδι, και βέβαια μια τρομερή ευστοχία στο παιχνίδι, στο πρώτο ημίχρονο. Λογικά η ΤΣΣΚΑ θα έπρεπε να αντιδρούσε, αντέδρασε με την άμυνά της πιο πολύ, και νομίζω τελικά, βλέποντας έτσι, σκεφτόμουν λίγο έτσι με πιο ψύγραμμα, ότι οι 6 σημαντικοί πόντοι στη σειρά που έβαλε ο Περπέρογλου αποδείχτηκαν το πρώτο βήμα, να το πούμε έτσι, ώστε να ελέγξει τον Παναθηναϊκό στο παιχνίδι μέχρι το τέλος. Για πάμε στη Χριστίνα Βραχάλη τώρα.
Γίνεται χαμός μέσα στο παρκέ. Η Χριστίνα Βραχάλη προσπαθεί να πιάσει κάποιον παίκτη να μας μεταφέρει κάποιες πρώτες αντιδράσεις, κάποιες πρώτες δηλώσεις. Εδώ βλέπουμε τον Σαρούνας Γιασκεβίτσιους, όπως είπαμε, για τέταρτη φορά στην καριέρα του πρωταθλητής Ευρώπης, αφού τα έχει καταφέρει και με τη Μακάμπι δύο φορές και με την... We knew it was going to be a fight for 40 minutes. You know, even though we went up by 20 in the first half, we just kept playing. Cheska played excellent in the second half, but thankfully, you know, Sisauskas missed that last shot, and now we're champions. Thank you very much. Congratulations. Ο Ντρου Νικολάς είπε φυσικά στο πρώτο 20 λεπτό ήταν εξαιρετικός ο Παναθηναϊκός. Στη συνέχεια, με την ενέργεια του Σισκάουσκας, δεν κατάφεραν να τον εμποδίσουν. Ωστόσο, στη συνέχεια ο Παναθηναϊκός κατάφερε και κέρδισε το τρόπαιο. Αυτές λοιπόν είναι μερικές από τις καλύτερες στιγμές του τελικού, τις αντιδράσεις του Ομπράντοβιτς. Ο Σισκάουσκας, αυτό ήταν το τελευταίο τρίποντο που ευτυχώς δεν έδωσε την νίκη στην Τσεσεκά. Ο Σισκάουσκας είναι ένας παίκτης που ζει για τις μεγάλες στιγμές. Είδαμε ότι στα 3 πρώτα δεκάλεπτα είχε πολύ κακή παρουσία και εδώ είναι ο... Και μάλιστα με τον καλύτερο τρόπο και MVP. Εντάξει, είναι απίστευτο το κυνηγούσα του αγώνα αυτό το πράγμα. Ήρθαμε ένα στόχο εδώ πέρα να κατακτήσουμε την Ευρώπη και το καταφέραμε. Είναι απίστευτο, υπέροχη ομάδα, υπέροχος κόσμος, απίστευτη παρέα, οικογένεια, μεγάλοι αθλητές, μεγάλοι προπονητές, απίστευτο συναίσθημα. Συγχαρητήρια, Βασίλη. Θα ακολουθήσει μετά από αυτές τις δηλώσεις που ακούσαμε, θα ακολουθήσει το post-game show με το Δημοσθένη Καρμίνη. Θα έχουμε πλούσιο υλικό από τις αντιδράσεις των νικητών αλλά και των ηττημένων. Πάμε στον Νίκο Χατζιβρέτα. Κερδίσαμε, το γλεντάμε τον κόσμο μας. Πιστεύω όλοι είναι χαρούμενοι γι' αυτό και μεγάλη στιγμή. Μπράβο. Υπάρχει μεγαλύτερη καταξίωση από έναν αθλητή για έναν μπασκετμπολίστα, ας πούμε? Πιστεύω ότι είναι το ανώτερο η Ευρωλίγκα. Εντάξει, είναι μεγάλη στιγμή. Μπράβο σε όλα τα παιδιά. Αυτό. Συγχαρητήρια. Κώστα. Έλα, Κώστα, να ψηφίσει. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ακόμη μια κατάκτηση ο Παναθηναϊκός. Όλοι οι παίκτες συμβάλλαν τα μέγιστα σε αυτό. Το μόνο που μπορείτε να νιώθετε είναι ένα υπέροχο συναίσθημα σίγουρα. Αυτή τη στιγμή είναι το συναίσθημα το οποίο δύσκολα περιγράφεις. Όταν βρίσκεσαι στο μεγαλύτερο σκαλί του βάθρου, είναι σαν να βρίσκεσαι στο παράδεισο. Αυτή τη στιγμή έτσι νιώθουμε και νομίζω ότι για πολλές μέρες θα είμαστε ακόμα εκεί. Πώς ένιωσατε εκεί πέρα που η Τσέσκα έτσι κάλυψε τη διαφορά, ανησυχήσατε αρκετά, έτσι? Είχες φύγει από τον πάγκο, είχες έρθει εκεί πίσω. Αυτό είναι το κοντράστ των συναισθημάτων που γίνεται μέσα σε ένα παιχνίδι. Δυστυχώς βγάλαμε μόνοι μας τα μάτια. Παραλίγο βέβαια, γιατί θα μπορούσαμε να ήταν και χειρότερα. Οπότε κρατάμε την νίκη και δεν μετράει τίποτα άλλο. Συγχαρητήρια, Κώστα. Στην Ομόνια έχει ήδη βγει ο κόσμος και πανηγυρίζει για την κατάκτηση του 5ου τροπαίου της Ευρωλίγκα από τον Παναθηναϊκό. Πάμε στον Θανάση. Ήρθε και είναι μια δικαίωση κόπων και εξόδων ενός ολόκληρου χρόνου. Θέλω να ευχαριστήσω την τεχνική ηγεσία, τους παίκτες, αλλά πάνω τον υπέροχο κόσμο του Παναθηναϊκού. Βλέπετε τι έγινε και τι γίνεται. Θα στηθεί ένα μεγάλο πανηγύρι απόψε. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο και όλους τους φίλους του Παναθηναϊκού σε οποιαδήποτε γωνιά της Ελλάδος και αν βρίσκονται και να είναι περήφανοι που ακολουθούν την Παναθηναϊκή ιδέα. Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, Πρόεδρε. Πάμε λοιπόν, θα πάμε τώρα σε διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε στο post-game του αγώνα για να δούμε περισσότερα από τους πανηγυρισμούς των πρωταθλητών Ευρώπης, των άξιων παιχτών του Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς.